Τώρα θα μου πείτε καλά ρε χάρη, δηλαδή σήμερα δεν υπάρχει ούτε ένα τραγούδι. Υπάρχει. Και που υπάρχει τι έγινε δηλαδή, μένει. Γιατί ένα τραγούδι ρε παιδιά πρέπει να αντέξει το χρόνο. Πώς να γίνει. Χωρίς βέβαια να θέλω να γίνω κακός με τους συναδέλφους. Πόσο μπορεί να κρατήσει ρε παιδιά ο κοντός με τη γραβάτα. Το ανθρώπινο είδος εξελίσσεται. Τα κουστούρια κάποτε τελειώνουν. Έτσι. Να έλεγε να πούμε ο μαλάκας με τη γραβάτα. Το καταλαβαίνω. Διαχρονικό τραγούδι. Τώρα θα μου πείτε καλά, μετά από 30-40 χρόνια είσαι βέβαιος ότι θα υπάρχουν κραβάτες. Δεν λέω, μετά από 30-40 χρόνια μπορεί να μην υπάρχουν γραβάτες. Αλλά όσο υπάρχει η Ελλάδα, από μαλάκες δόξα τω Θεώ. Και μια και μιλάμε για μαλάκες ρε παιδιά, άραγες τι να γίνεται εκείνος ο άνθρωπος. Και μην μου πείτε ότι δεν ξέρετε ποιον εννοώ. Ένας είναι ο μαλάκας στην Ελλάδα. Και μην το πάτε τώρα φυρί να σας πω το όνομά του. Μαλάκας είμαι εγώ να ξανατρέχω στα δικαστήρια. Τώρα σκεφτείτε ρε παιδιά να μου κάνει μήνυση και να πει ότι εννοούσε αυτό να είναι. Εάν είναι τόσο μαλάκας να παραδεχτεί ότι αυτός είναι ο ένας και ο μοναδικός μαλάκας που εννοούσε, τότε χαλάμε ρε παιδί, μας πάω σόβια ρε παιδί μου. Τι λέγαμε ναι, για το τραγούδι. Λοιπόν, διαχρονικό τραγούδι λέγεται το τραγούδι εκείνο που αντέχει στον χρόνο. Και υπάρχει ένα τεστ ρε παιδιά που πραγματικά αποδεικνύει ποια είναι τα τραγούδια αυτά που αντέχουν στον χρόνο, έτσι. Παίρνουμε ένα-ένα τα γράμματα της αλφαβήτου, αβ, γ, δ κτλ. Και προσπαθούμε να θυμηθούμε αυτόματα ένα τραγούδι που να αρχίζει από τα γράμματα αυτά. Το τραγούδι αυτό αντέχει στον χρόνο. Πέστε μου να δάμε ένα τραγούδι που να αρχίζει από α. Αντιλαλούνε, αντιλαλούν, αντιλαλούνε, οι φυλακές. Διαχρονικό τραγούδι. Στην Ελλάδα μια ζωή οι φυλακές θα αντιλαλούνε. Από β, πες ένα τραγούδι από β. Βρήκα στον δρόμο κάτι παιδιά και τα ρώτησα από γάμα. Για λαρουμπί, για χαμπιμπί και καλά ρε παιδιά που θέλουν τα τραγούδια. Το δέλτα. Δημήτρουλα μου γεια σου, πατά όλα δικά σου. Καλά ρε παιδιά να το θυμηθείτε το τραγούδι αυτό μια μέρα θα γίνει ο εθνικός μας ύμνος Από έψιλον. Ερήνη που. Από ζήτα. Ζάβαρα κατρανέμια. Ήτα. Ήλιε μου, βασιλιά μου. Θήτα. Θα παλιό σινεμά και θα τη χαλιμά. Γιώτα. Ήθελα να μου. Εντάξει, τι έγινε, γράφτε μήνυτα, εντάξει. Λαϊκό τραγούδι είναι αυτό, Το περιεχόμενο έχει σημασία. Στην ορθογραφία θα ακολουθήσουμε τώρα. Τώρα ο Τζαμ Καραμανλίδη έγινε πρωθυπουργός, έγινε πρόεδρος της Δημοκρατίας και απειλεί να γίνει και σωτήρας και δεν μίλησε ποτέ σωστά την ελληνική γλώσσα. Όχι δηλαδή ότι δεν ήξερε γράμματα ο άνθρωπος, αλλά είναι γνωστό ότι άλλα έγραφε ο πρόεδρος και άλλα διάβαζε. Έγραφε ας πούμε τη φράση βάση της επικειμένης και την πρόφερε βάση επικειμένης. Βέβαια έχει και άλλες πολλές ιδιαιτερότητες η φωνή του Πρόεδρου. Πρώτα απ' όλα έχει αυτό τον ξεψυχισμένο τόνο. Ας πάρουμε μια προσφυλή φράση του Πρόεδρου, ίσως την πιο προσφυλή του. Δεν έχω συνηθίσει να ομιλώ δια το άτομόν μου. Τώρα ας προσπαθήσουμε να την προφέρουμε με το χαρακτηριστικό τρόπο, το ξεψυχισμένο τρόπο του Προέδρου. Δεν έχω συνηθίσει να ομιλώ δια το άτομόν. Άρα πολύ απλό. Αυτό λένε Χάρη, πώς κάνεις τις μιμήσεις. Μα δεν είναι θέμα χορδών, είναι θέμα αυτιών ρε παιδί μου. Ένα άλλο χαρακτηριστικό στην ομιλία του Προέδρου ήταν αυτές οι μεγάλες παύσεις που άφηνε, γιατί όταν μίλαγε ο Καραμανλής απευθυνόταν σε όλους τους Έλληνες και ήταν φυσικό να απευθύνεται και στους κατοίκους του ελληνικού. Και εκεί πέρανε αεροπλάνο. Λέει άσε να περάσει το αεροπλάνο για να καταλάβουν οι άνθρωποι τι λέω αργότερα. Και το βάζουν και τις παύσεις πάνω. Δεν έχω συνηθίσει. Παύση αεροπλάνο. Παύση αεροπλάνο. Για το άτομο. Προσγείωση. Ένα άλλο χαρακτηριστικό του Προέδρου, της ομιλίας του Προέδρου ήταν αυτό το πλατάγιασμα στη γλώσσα, αυτό. Το πλατάγιασμα και η ανάσα αυτή. Είναι δηλαδή σαν να πίνεις βύσσινο που φέρουν στο νοσοκομείο, όχι καλά αραιωμένο και ταγκιάζει. Ας βάλουμε και το στοιχείο αυτό. Πάμε λοιπόν. Πλατάγιασμα, βύσσινο. Δεν έχω συνηθίσει παύση αεροπλάνο, βύσσινο. Να αμελώ παύση αεροπλάνο για το άτομό μου. Προσγείωση.
Τζάμπο ήταν αυτό. Ένα άλλο χαρακτηριστικό της ομιλίας του Προέδρου ήταν η περιορισμένη χρήση των φωνήεντων. Ο Κώστας χρησιμοποιούσε μόνο 3 φωνήεντα. Όπου υπήρχε το φωνήεν α, το άφηνε α. Όπου όμως υπήρχε το ι, έβαζε το Έτσι η λέξη συνηθίσει προφερόταν σε αναθάσε. Προσέξτε, σε αναθάσε. Ο Καραμαλής όμως ποτέ δεν χρησιμοποιούσε τη διφθόγκο ου. Αντί της διφθόγκου ου χρησιμοποίησε το όμικρον. Έτσι δεν έλεγε δηλαδή ποτέ δια το άτομον μου, αλλά δια το άτομον μο. Μο με όμικρον. Πιο στενό. Μο. Άτομον μο. Πάμε λοιπόν, τα βάζουμε όλα τα στοιχεία μαζί. Βύσσινο. Δεν έχω συναντήσει. Παύση αεροπλάνο. Βύσσινο. Νεομελό. Παύση αεροπλάνο. Βύσσινο. Δια το άτομον μου. Να σε καλά, Καραμαλή. Όπου και να σε. 30 χρόνια σε έχω ξεσκίσει και μια φορά στο δικαστήριο δεν με έστειλε. Εντάξει, να λέμε και τους τραβούτες δίκαιο. 30 χρόνια με τον Καραμαλή πρωθυπουργό και το μόνο που μας απασχολούσε για το άτομο ήταν η γλώσσα του. Ενώ τώρα με τον Ανδρέα μας απασχολεί και το καβλέτο. Θα μου πείτε καλά ρε, αφού κανένας ποτέ δεν κατάλαβε τον Καραμαλή, πώς λοιπόν ο ελληνικός λαός τον ανέδειξε, τον έφτασε τόσο ψηλά, τον έκανε πρωθυπουργό, τον έκανε πρόεδρο της Δημοκρατίας. Πώς έγινε αυτό? Για τον ίδιο ακριβώς λόγο που ανέδειξε και τον Παπανδρέου. Βέβαια τώρα θα μου πείτε, ο Παπανδρέου και γράφει και ομιλεί σωστά την ελληνική γλώσσα. Δεν λέω. Αυτός μπορεί να τη γράφει και να την ομιλεί σωστά. Ποιος όμως τον καταλαβαίνει? Βέβαια, μπορεί εσείς κυρία μου να μην καταλάβατε ποτέ τον Καραμαλή όταν έλεγε «Βάσε τα γαμάς». Αλλά πέστε μου σας παρακαλώ, όταν λέει ο Ανδρέας «με βάση την ετεροχρονισμένη δομική αντιπαλότητα», εσείς τι καταλαβαίνετε? Δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Έτσι και ο ελληνικός λαός δεν καταλαβαίνει. Φουκαριάρης, αλλά προσπάθησε, λέει, πού θα πάει ο Πάλιο? Πιπιπ, μια μέρα θα τον καταλάβουμε. Και στην Ελλάδα, όταν δεν σε καταλαβαίνουν, σε έχουν στα όπα-όπα. Όταν όμως σε καταλάβουν, πέφτουν κάτι γιαούρτια. Μα πέφτουν, αλήθεια ρε παιδιά, τι να γίνεται άραγες εκείνος ο άνθρωπος? Και εδώ είναι και το οξύμορο σχήμα ρε παιδιά. Ενώ ποτέ κανένας δεν κατάλαβε ούτε τον Καραμαλή, ούτε τον Παπανδρέου. Οι μισοί Έλληνες προσπαθούν να μιλήσουν σαν τον Καραμαλή και άλλοι μισοί σαν τον Παπανδρέου. Αλλά και εδώ υπάρχει επιστημονική εξήγηση. Όλοι μας βλέπετε, έχουμε σαν πρότυπο τους επώνυμους, ρε παιδί μου, τους διάσημους, αυτούς που έχουν κάποια φήμη. Γιατί πώς να γίνει ρε παιδιά, μεγάλη υπόθεση να είσαι διάσημος, να πούμε, να περπατάς στον δρόμο και να σε δείχνουν με το δάκτυλο, και άλλο να είσαι άγνωστος μεταξύ αγνώστων. Να, κλασικό παράδειγμα των όσων αναφέρω, ο Μητσοτάκης. Πριν ανακατευτεί με την πολιτική, τότε που δεν τον ήξερε κανένας, πέρναγε και λέγανε κοίτα ένα μαλάκα, ρε. Ενώ τώρα που η Ελλάδα τον ξέρει σαν κάλυπη και δεκάρα, περνάει και λένε κοίτα ρε το μαλάκα το Μητσοτάκη. Γι' αυτό σας λέω ρε παιδιά, πολύ μεγάλη υπόθεση να είσαι διάσημος. Άμα είσαι μάλιστα και μαλάκας και διάσημος. Και γαμώ τους συνδυασμούς ρε παιδί μου. Τώρα θα μου πείτε καλά, οι διάσημοι κάνουν μαλακές. Πώς δεν κάνουνε? Πώς δεν κάνουν? Όλοι κάνουν. Τώρα ποιος θα κάνει? Εμείς οι ασήμαντοι τώρα τι να κάνουμε? Και να κάνουμε να δεις τον τούκου περνάμε. Ενώ οι μεγάλοι κάνουν.